Καλησπέρα και από εμάς. Όταν αποφάσισα να σχολιάσω δημοσίως τις σκηνές από τον βίο του Ματία Σαλμοσίνο, του τελευταίου μέχρι στιγμής πονήματος του κυρίου Ζουργού, βασανίστηκα ιδιαιτέρως για τον τρόπο με τον οποίο θα άρχιζα την παρουσίαση. Αναζητούσα έναν πρόλογο πέραν των συνηθισμένων ευχαριστειών για την τιμή που μου έγινε. Καταλήγω όμως αναγκαστικά στις ευχαριστίες. Όχι τόσο διότι κάποιοι εμπιστεύτηκαν το προσωπικό μου κριτήριο για ένα έργο τέχνης, όσο διότι το συγκεκριμένο έργο άλλαξε διαπαντός κάθε δηλόβηματισμό μου στους τόπους της νεοελληνικής λογοτεχνίας. Όποιος από τους παρισταμένους δεν ανέβηκε στη λογοτεχνική άμαξα του συγγραφέα και δεν έγινε για κάποιο χρονικό διάστημα συνταξιδιώτης του ιατρού Ματία Σαλμοσίνου, μπορεί να θεωρήσει τα λόγια μου ίσως υπερφύαλο ενθουσιασμό. Όποιος όμως είχε την ευτυχία να ακολουθήσει τον ήρωα με πλοηγό τη συναρπαστική πλοκή και το κομψό γλωσσικό ένδυμο που φιλοτέχνησε ο συγγραφέας, θα καταλάβει ότι τα λόγια μου αποδεικνύονται πολύ φτωχά για να περιγράψουν τη λογοτεχνική συμφωνία του μαέστρο Ζουργού. Με εδραία επίγνωση για αυτά που λέω, καταθέτω ότι ο πνευματικός πατέρας του γιατρού ήρωα με θεράπευσε ως αναγνώστη. Μου χάρισε διεισδυτικότερα μάτια, αισθαντικότερη όσφρηση και κυρίως απαιτητικότερη ευχή. Με την ολοκλήρωση της ανάγνωσης μπορώ πια να δω, να μυρίσω και ιδιαίτερως να ψηλαφίσω ελεγκτικότερα το μυστήριο της ύπαρξης. Όπως ίσως θα καταλάβατε, δεν πρόκειται να σπαταλήσω τον χρόνο σας αφηγούμενος συνοπτικά των βίου του Ματία Σαλμοσίνου, ούτε και θα αναφερθώ σε κομβικά περιστατικά του. Και αυτό γιατί με βρίσκει απολύτως σύμφωνο η θέση του συγγραφέα ότι ο ίδιος σκηνοθέτησε μια ταινία, της οποίας το Καρούλι περιμένει το ξετύλιγμά του από την ιδιοπροσωπία του κάθε αναγνώστη. Η απλή αναπαραγωγή του περιεχομένου της ιστορίας βιάζει το ανεπανάληπτο προσωπικό αισθητήριο που τόσο εμπιστεύεται ο συγγραφέας. Αυτός που θα καταδυθεί στα καθάρια ύδατα της πένας του Ζουργού θα αντικρίσει από τις πρώτες κιόλας σελίδες την ιερότητα με την οποία υφαίνεται το κάθε πρόσωπο του έργου και την ετερότητα που αυτό κομίζει στο θέατρο της ζωής. Ο συγγραφέας λοιπόν, με το τελευταίο του βιβλίο, άφησε παρακαταθήκη μια ανοιχτή πρόσκληση. Η απάντηση σε αυτή δεν μπορεί να υποκατασταθεί από καμία εξηρή περίληψη του περιεχομένου. Η απάντηση μπορεί να δοθεί μόνο από τον καθένα προσωπικά, που θα ενσκύψει με τις δικές του προϋποθέσεις και ως τώρα κατακτήσεις στο οδηπορικό του ήρωα. Άλλωστε, ο ίδιος ο γιατρός Ματία Σαλμοσίνου δεν έδινε ιδιαίτερη σημασία στα κολακευτικά σχόλια των γύρω του για την επιστημοσύνη και την καλλιέργειά του. Αναζητούσε ο ίδιος με ιδιαίτερο πόνο τις απαντήσεις στην απορία που κατέθετε τόσο η παρουσία των άλλων, όσο και ο ίδιος ο εαυτός του. Πόσο χρόνο είσαι? 24, γέροντα. Πόσο καιρό ταξιδεύεις? Τον περασμένο Ιούλιο έκλεισα 2 χρόνια. Γέροντα, αλήθεια, γιατί μου βάλες ροδόνερο? Όχι γιατί μου σκοβολιά, φαντάζομαι. Για τη φλεγμονή, για αυτό το κάψιμο που νιώθεις. Εμποδίζει ακόμα και την ξηρότητα. Μου είπαν για σένα πως ήσουν γιατρός για πρίγκιπες, ένα σωρό μου είπαν. Και εσύ τους πίστεψες? Ταξιδεύω, γέροντα, για να ακούω τους ανθρώπους. Είχα την εντύπωση πως είσαι προσκυνητής και πας στους Αγίους Τόπους. Τον Θεό δεν ψάχνεις, ή κάνω λάθος? Αν ήταν μόνο για τον Χριστό και την Παναγία, καθόμουν και στον τόπο μου. Τι είναι λοιπόν αυτό που σου έκανε να ταξιδεύεις? Πριν λίγη ώρα μου πες πως πέρασες από το Λβόβ, τη Γερμανία, τη Ρώμη, τη Βενετία. Γιατί όλα αυτά, Βασίλη Γρηγορόπιτς? Δεν ξέρω, γέροντα, μη με ρωτάς. Πόσο καιρό ακόμα νομίζεις πως θα αντέξει αυτό το πόδι στους δρόμους? Όσο αντέξει, μη με ρωτάς. Πρέπει να βρεις πορτολάνο. Σε αυτήν εδώ τη Χερσόνησο, οι καλόγεροι το λέμε τιμόνι της καρδιάς. Εσύ πες το όπως θες. Τέντωσε το πόδι. Θα σε δροσίσει, μην κουνιάσαι. Είσαι καλός άνθρωπος, γέροντα. Τα χέρια σου δουλεύουν με αγάπη. Είσαι μικρός ακόμα να μιλάς για αγάπη. Δεν κοιμάσαι? Κοιμήθηκα λίγο, ήταν αρκετό. Σου έφτασε, νομίζεις? Στον ύπνο δεν έχω πληγωμένο πόδι. Αντέχω στα όνειρά μου να περπατώ μέρες. Κλείσε τα μάτια. Η νύχτα είναι μεγάλη. Εσύ, γέροντα, ταξίδεψες ποτέ? Δεν μοιάζεις με αυτούς τους καλόγερους που ήταν χωρικοί και κάποια στιγμή κλείστηκαν στο πιο κοντινό μοναστήρι. Πες, γέροντα, για το δικό σου πορτολάνο, μήπως βρω καμιά μέρα για τον δικό μου. Πορτολάνος είναι μόνο ο Θεός. Πού τον βρήκες τον Θεό? Πότε? Όταν ήμουν στην ηλικία σου, ρωτούσα μόνο για την επιστήμη της φύσης. Δεν έχω ύπνο. Δεν θα μου μιλήσεις? Τα χέρια, Βασίλη, πρέπει πάντα να δουλεύουν.
για να μην γίνεται η γλώσσα αλαζονική βασίλισσα. Γλώσσα εις ο νους. Ο νους μονάχος του είναι ο ίδιος ο διάβολος. Εσύ το λες αυτό για τη γλώσσα. Αγορεύεσαν τους καλύτερους μάγιστρους. Μιλάς πιο καλά από όλους τους δασκάλους που είχα ποτέ μου στα λατινικά σχολεία. Δώσε μου αμύγδαλα να καθαρίζω και πες μου για τα ταξίδια, για τον Πορτολάνο. Τον Θεό εσύ, πότε τον βρήκες? Αυτός ήρθε και με βρήκε. Θεός είναι ο άλλος άνθρωπος, ο κάθε άλλος. Αν δεν του απλώσεις το χέρι, έρχεται και σε βρίσκει ο διάβολος. Πώς είναι ο διάβολος? Πες μου. Έχω ακούσει πως εμφανίζεται μέσα σε μπλε φως. Όταν είσαι νέος, νομίζεις πως ο διάβολος είναι ένας πρίγκιπας σε μια χώρα που τη λένε κόλαση. Την ξέρεις την κόλαση, Βασίλη? Την έχω διαβάσει στο Δάντη, Γέροντα. Ο Δάντης, ο Μίλτον, τόσοι μεγάλοι ποιητές ασχολήθηκαν. Κι όμως, αν μου ζητούσα να μιλήσω για αυτήν, δεν θα μου έπαιρνε, νομίζω πολύ. Ο πόλεμος, Γέροντα, η αμάθεια, το μίσος. Σωστά, Βασίλη. Η φτώχεια, η αρρώστια, η ορφάνεια. Πάνω απ' όλα όμως, να χάσεις το πρόσωπο του άλλου. Όταν ήρθα πριν 13 χρόνια σε αυτό εδώ το σπίτι, στο κάθισμα των Αγίων Αποστόλων, συνάντησα ένα γεροντάκι. Έζησα μαζί του εδώ, στην εξέδρα του παντός, ώσπου να κοιμηθεί. Κόλαση, μου έλεγε πάντα. Είναι δύο άνθρωποι που κάθονται πλάτη με πλάτη και ποτέ δεν βλέπουν ο ένας το πρόσωπο του άλλου. Ο κάθε άλλος, Βασίλη, είναι ο Θεός. Αυτά σου τα λέω γιατί ο ταξιδιώτης είναι το πιο μοναχικό πλάσμα στον κόσμο. Και εσύ δεν ταξίδεψες, δεν μπορεί? Ήμουν πούπουλο, σαν ένα μοσούρι. Θα μου πεις, να σπάμε εδώ μαζί αμύγδαλα και να μου λες. Γι' αυτό ίσως σε έφερε η καταιγίδα, για να μ' ακούσεις. Σου ορκίζομαι, Γέροντα, πως διψάω. Διψάς να γίνεις ο τελευταίος μου άλλος. Έτσι φαίνεται ήταν γραφτό να γίνει. Η σημασία αυτής της απορίας αποκαλύπτεται στο γεγονός ότι ο Ισίδωρος Ζουργός κατόρθωσε να τη συνοψίσει τόσο περιποιητικά σε 761 σελίδες. Είναι η απορία για το μυστήριο της ύπαρξης και της ιδιαιτερότητας του καθενός, όποιος και είναι, που έγιναν και αναπαύτηκαν στο βίο του Αλμοσίνου. Η αναζήτηση αυτή γεννήθηκε μαζί με τον πρωταγωνιστή. Πορεύτηκε, ανδρώθηκε και έλαβε για απάντηση ένα ανοιχτό για πάντα ερώτημα, τον ίδιο τον εαυτό της, δηλαδή το πρόσωπο του άλλου. Η απορία για το νόημα του βίου, όπως την πραγματεύτηκε ο συγγραφέας στο πρόσωπο του ήρωά του, αποτελεί ένα υφαντό. Και εντύθηκε με περισσή φιλοκαλία, συνθέτοντας σε ένα αισθητικό αποτέλεσμα τρία ξεχωριστά πατρόνα: τον άνθρωπο, την αγωνία του και τον τόπο όπου αυτά εκβάλλουν. Έχοντας λοιπόν ως βακτηρία σωστική όχι απλώς το ελεύθερο, αλλά την προτροπή του δημιουργού για μια προσωπική αποτίμηση του συγκεκριμένου έργου του, θεωρώ ότι η κατάθεσή του είναι τον άνθρωπο. Τον άνθρωπο που αναμετριέται με και για τα ουσιώδη αυτού του βίου. Η πάλη αυτή, μάλιστα, συντελείται με τους πιο ευνοϊκούς όρους, καθώς ο πρωταγωνιστής αναπνέει τον αέρα μιας καινούριας εποχής. Μιας εποχής κατά την οποία ο άνθρωπος απογαλακτίζεται από ό,τι αιώνες αποτελούσε την τροφό της σκέψης, της γνώσης και της πορείας στον κόσμο εν γέννη. Ο Ματίας Αλμοσίνου αφουγκράζεται τα ρήγματα που προκαλεί στο επιστημονικό, πολιτιστικό και κοινωνικό στερέωμα της Ευρώπης του 17ου αιώνα το προήμιο του διαφωτισμού. Ο Καρτέσιος ήδη έχει κλονίσει τον κόσμο των μεσαιωνικών βεβαιοτήτων, ενώ ο ομοηθνής του ήρωα, Εβραίος φιλόσοφος Σπινόζα, αφορίζεται από τη συναγωγή, δεν ξέρω αν είναι τυχαίο αυτό, τη χρονιά ακριβώς που ξεκινάει η αφήγηση των παιδικών χρόνων του Αλμοσίνου. Η φιλοσοφική κριτική και η αλματώδης πρόοδος των φυσικών επιστημών χαράζουν την αυγή ενός νέου κόσμου, στον οποίο επαναπροσδιορίζονται τα πάντα. Οι συντηρητικές αλλαγές υποχρεώνουν είτε σε συντηρητική αναδίπλωση εντός των παραδόσεων, είτε στην αλαζονική υποτίμησή τους, ή μήπως υπάρχει και άλλος δρόμος. Αυτός είναι ο καμβάς επί του οποίου η προσωπικότητα του Ματίας Αλμοσίνου αφήνει τα ευδιάκριτα ίχνη μιας ζωής ανατροπών, γνώσης, προσφοράς και κυρίως συνεχούς αναζήτησης. Και είναι αυτό ακριβώς το ζήτημα της αναζήτησης που αναδεικνύει τη γραφή του Ισίδωρου Ζουργού ως ένα απλό υφάδι ευγένειας και διακριτικότητας. Μου δόθηκε αρκετά νωρίς η εντύπωση ότι μέχρι ένα σημείο ο ήρωας του έργου καθοδηγεί την πένα του συγγραφέα και όχι το αντίθετο. Τέτοιος είναι ο σεβασμός του Ζουργού προς τον Ματίας. Το λογοτεχνικό τέκνο δεν εκβιάζεται και δεν χειραγωγείται από τον δημιουργό του, και αυτό είναι πολύ σπουδαίο. Διότι η εποχή που ανατέλει στα χρόνια του προσφέρεται κατεξοχήν για την ιδεολογική υποδιγέτηση των χαρακτήρων που περιγράφονται. Στις συμπληγάδες της πόλωσης μεταξύ της θεοκρατίας που σπαράζει
και των φώτων που αναδύονται και κομπάζουν, ο Αλμοσίνο δεν επιλέγει την ψυχρή και άμμοθη οδό της υποτιθέμενης ουδετερότητας. Γαλουχείται στο κλίμα μιας στήρας έως και φρενοβλαβούς παραδοσιοκρατίας, για να διέλθει μέσω ενός σιωπηρού συμβιβασμού, ώσπου τελικά να πετάξει με τα δικά του φτερά. Είπα τελικά όμως, αυτό είναι ψέμα. Γιατί η τέχνη του ζωργού δεν επιτρέπει ακλόνητες αποφάνσεις για τον πρωταγωνιστή του. Το μυστήριο της ύπαρξης συχνογραφείται με αρχοντική σεμνότητα και γι' αυτό τόσο μεστά, ώστε η αδυναμία να δοθεί τελική χαρακτηρολογική απάντηση για όλα σχεδόν τα πρόσωπα του έργου είναι κάτι συναρπαστικό. Αυτό συμβαίνει γιατί ο ζωργός έχει υπερβεί τα ηθικιστικά σχήματα που εγκλωβίζουν το είναι στη συμπεριφορά. Ο Ματίας σχετίζεται με ένα πλήθος ανθρώπων κάθε κοινωνικού και πνευματικού επίπεδου. Από όλους κατορθώνει να αντλήσει μόνον ό,τι αξίζει, αφήνοντας χωρίς σχόλια το σκοτάδι και τα βαρύδια που όλοι διαθέτουν. Ψάχνει στον καθένα ξεχωριστά αυτό που του δίνει τη δυνατότητα να καθρεπτίζεται ο ίδιος και έτσι τροφοδοτεί αενάως την υπαρκτική του ανησυχία. Αυτός ο τρόπος του βίου τον ανυψώνει πέραν του συμβατικού χαρακτηρισμού του ως απλός καλό ανθρώπου. Ο καλός άνθρωπος δεν ενοχλεί και δεν ενοχλείται. Η αποδεδειγμένη αγαθότητα ενός καλού και ηθικού ανθρώπου αποτελεί τις περισσότερες φορές τη βολική οτοασπίδα, για να μην ενοχλείται ο ίδιος από τους κρότους της ύπαρξης όταν αυτή αναρριγεί. Ο Αλμοσίνο δεν καταχώνιασε στην καλοσύνη του τα αναρρυπίσματα που προκαλεί ο βίος στη φωτιά του νοήματος. Η αγάπη του για τον άνθρωπο και τη διακονία του δεν είναι εφεύρημα επανάπαυσης, ούτε και μέσω ανάδειξης και επιβολής του νέου κόσμου. του κόσμου που αποδυνάμωσε ή εξόριζε τον Θεό για να θεοποιήσει τον ανθρώπινο νου. Ο γιατρός ήρωας αγινεύεται από τη γνώση, αλλά δεν υποκύπτει ποτέ στον πειρασμό να την ιδεολογήσει. Αυτό όμως πάλι δεν σημαίνει ότι επιτρέπει στον εαυτό του να αφήνει πάντοτε ένα παράθυρο ανοιχτό στην αμφιβολία για την παντοδυναμία της επιστήμης. Σε αυτόν τον υπαρξιακό καιροσκοπισμό δεν ενέδωσε ποτέ. Αντιθέτως, είναι πιστεύω η σφοδρή αγάπη του για την επιστήμη που οριμάζει μέσα του την ώρα για το μεγάλο άλμα. Με αυτούς τους όρους θα μπορούσα να υποστηρίξω ότι ο Ματίας Αλμοσίνο ομοιάζει στους τρεις εκπρεσίες μάγους, οι οποίοι 1700 χρόνια πριν από εκείνον αξιώθηκαν να προσκυνήσουν τον μοναδικό εκείνον, καθοδηγούμενοι από την ίδια την επιστήμη τους. Και στο σημείο αυτό θα επαναλάβω ότι ο χειρισμός από τον συγγραφέα αυτών των κέριων και ουσιωδών γίνεται με έναν τρόπο εξαιρετικής λεπτότητας, χωρίς διδακτισμούς και άκομψες εξάρσεις. Αυτά δεν είναι αυτονόητα πράγματα, ιδίως για το χρονικό πλαίσιο της σχεδόν πολεμικής ατμόσφαιρας του έργου, όπου ο παλιός κόσμος καταραίει και συχνά συμπαρασύρει μαζί του την πνευματική νυφαλιότητα. Στην κυριολεξία καθυλώνει η ανάβαση του Ματίας στις οξύτομες κορφές της ύπαρξης. Έχοντας για πηδαλιούχο την αγάπη στον άνθρωπο και την επιστήμη, φτάνει στο σημείο να αντιληφθεί ότι το αντικείμενο των σπουδών και της γνώσης του, το ανθρώπινο σώμα, δεν είναι ένα βιολογικό, μηχανικό δεδομένο προς παρατήρηση και επέμβαση. Αργά, αλλά όλο και πιο σταθερά, συνειδητοποιεί ότι είναι ο τόπος και ο τρόπος που διάλεξε για να σκηνώσει και να απλώσει το χέρι του προς τον άνθρωπο ο μεγάλος Απόλλων. Αυτός που από τα παιδικά του χρόνια στοιχιώνει τη ζωή του. Έμαθε ότι τον λένε Γιαχβέ, όμως για λόγους επιβίωσης έπρεπε να τον ονομάζει Χριστό, ώσπου γνώρισε και ανθρώπους, όχι με λιγότερη σοφία και πίστη, που τον αποκαλούσαν Αλλάχ. Μια επιπόλαιη συνάντηση του αναγνώστη με τον Ματίας μπορεί να χρεώσει στον συγγραφέα αυτό που οι θεολόγοι ονομάζουν θρησκευτικό συγκριτισμό. Ότι δηλαδή ο Αλμοσίνο, με τον σχετικισμό των καταβολών του και τη ζωντάνια των αναζητήσεών του, δημιουργεί υποτίθεται ένα μείγμα προσεγγίσεων του Θεού από διαφορετικά θρησκευτικά στοιχεία. Σε καμία περίπτωση όμως δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Η εμπειρία του Ματίας από τις τρεις μονοθεϊστικές παραδόσεις δεν δημιουργεί τις προϋποθέσεις για μια αναφιψηλού προσέγγιση του Θεού. Δηλαδή ότι η πίστη είναι μια παιδική αρρώστια του ανθρώπου που ντύνει την πραγματικότητα με ποικίλα τεχνητά ενδύματα. Αντιθέτως, κάθε ξεχωριστή θρησκευτική παράδοση θρέφει τον πόθο του Ματίας για την αλήθεια που της έμαθε να κουρνιάζει μέσα του ήρεμα, μα καθόλου αναπαυτικά. Άσε τα αποδήματα στη θέση τους, είσαι στο χώμα τώρα, μέσα είναι ο τόπος ιερός.
Οι δάσκαλοι σας κάτω στη χουδερία πρέπει να ξανασκεφτούν πώς σας αναθρέφουν. Δεν είναι ότι χουδερία, Γέροντα. Πού είσαι? Είσαι ορνήθη του Θεού, που πετάς εδώ και εκεί σε όλο τον κόσμο. Τα έμαθα το πρωί, όταν τα βλέπω αράσω, τα έχει καλύψει ο ύπνος. Πού είναι ο πατέρας μου, Γέροντα? Μην ανησυχείς, θα έρθει. Σ' αγαπάει πολύ για να σε παρατήσει. Γι' αυτό άλλωστε και σε έχει κακομάθει. Πότε? Εκτός από απίθαρχος, είσαι και ανυπόμονος. Είσαι πουλί που πλανάται στον κόσμο. Ο Θεός σου δίνει τα ψίχουλα και την ανάσα. Να έχεις υπομονή και εμπιστοσύνη. Ποιος από όλους τους θεούς? Αν πιάσω τώρα την καρδιά σου, δεν θα νιώσω ότι χτυπάει. Αν περάσουν όλοι οι άνθρωποι του κόσμου από μπροστά σου και σ' από πίσω, δεν θα νιώσουν το ίδιο? Το ίδιο, Γέροντα. Εσύ τι λες, ο Θεός δεν καταλαβαίνει αυτό που όλοι οι άνθρωποι μπορούν να καταλάβουν? Έχεις μια καρδιά που χτυπάει σαν του μικρού πουλιού, σαν αυτά που χώνονται το χειμώνα στους φεγγίτες. Σε νοιάζει εσένα πώς τον λένε το Θεό που ακούει την καρδιά σου? Ακούει και την καρδιά του, Γεροπεραχιά. Και αυτόν βέβαια πώς τον είπες? Κι αν αυτός έχει πεθάνει? Τότε, μικρό Εβραιόπουλο, χορεύουν μαζί στον ουρανό. Και εκείνος τώρα ακούει την καρδιά του Θεού. Και πώς ακούει την καρδιά του Θεού? Μικρό ορνήθι του κόσμου, κάνεις δύσκολες ερωτήσεις. Δεν ξέρω καλά γιατί η ψυχή μου είναι ακόμα εδώ κάτω στα χώματα. Ίσως όμως και να μην είναι και τόσο δύσκολο να το φανταστείς. Θα είναι σαν την καρδιά στο στήθος ενός πουλιού. Γρήγορη από δύναμη και ζεστή από αγάπη. Πνοή του με βλανά. Αυτός, Εβραιόπουλο. Αυτός.
κατέληξα ότι ο ήρωας καθοδηγεί τον δημιουργό και όχι το αντίθετο. Όμως και αυτό κάποια στιγμή πάβει για να συμβεί κάτι μάλλον ωραιότερο. Όσο ο Ματίας πλατείνεται για να εγγύσει την καθολικότητα που πάντα αποζητούσε, ο συγγραφέας πιάνεται χέρι-χέρι με τον ήρωά του και κανείς δεν εξαναγκάζει τον άλλον για τίποτε. Δεν γνωρίζω πώς να το εξηγήσω αυτό ώστε να αποφύγω τον σκόπελο ενδεχόμενων εξυπνακισμών από μέρους μου, αλλά θα πω το εξής. Ούτε ο Ζουργός κατασκευάζει τις επιλογές του Ματίας, ούτε ο τελευταίος φαίνεται να παρασύρει τον δημιουργό του στους δρόμους της κοινοτοπίας. Αυτό το στηρίζω στην προσωπική εμπειρία μου, καθώς προτού καταπιαστώ με την ανάγνωση του βιβλίου, είχα ήδη πλάσει στο μυαλό μου ένα συμβατικό σενάριο διαμάχης μεταξύ θρησκείας και επιστήμης, που ευτυχώς δεν επιβεβαιώθηκε. Και λέω ευτυχώς, διότι αυτού του είδους οι ιδεολογικοί ναύθηκες και την τέχνη στραγγαλίζουν, αλλά και την ίδια τη ζωή την αποστηρώνουν κατά τις επιταγές πουριτανικών προκαθορισμών. Ποιος χειραγωγημένος από τον δημιουργό του πρωταγωνιστής και ποιο σενάριο εν είδη προηλημμένης απόφασης μπορεί να αντέξει στη μαστοριά του Ζουργού, όταν ο Αλμοσίνο ούτε αρνείται λόγω πεφωτισμένου ελιτισμού την ύπαρξη του Θεού, αλλά ούτε και μεταστρέφεται μαγικά και αναπόφευκτα σε αυτόν. Σε αυτό ακριβώς το εκρηκτικό σημείο έγκυται, κατά τη γνώμη μου, η απαράμιλη πένα του Ζουργού. Η γραφή του αποκαλύπτει μια ρωμαλαιότητα απολύτως αναγκαία για το στίβο των νεοελληνικών γραμμάτων, αλλά και συγχρόνως απολύτως συμβατή με τους όρους μιας κληρονομιάς που συκοφαντήθηκε και λιδωρήθηκε από τους επιγόνους τόσο της αντίδρασης όσο και των λεγόμενων φώτων. Εδώ θα μου επιτρέψετε να λεπτύνω κάπως τα κριτήρια της ανάγνωσής μου για να διαφανίσει όλη του την ενάργεια τόσο ο πλούτος που κομίζει ο Ζουργός, όσο και η χαρισματική προσωπικότητα του ήρωά του. Ο φέρελπης μύστης του νέου κόσμου Αλμοσίνο διαθέτει όλες τις απαραίτητες προϋποθέσεις για να μεγαλουργήσει ακόμη και ως ένας από τους προστάριδες των φώτων. Μάλλον όμως παίρνει περισσότερο στα σοβαρά από ό,τι φαίνεται τη διαπίστωση του καθηγητή του στο Πανεπιστήμιο ότι ο ορθολογισμός και το αυστηρό μηχανιστικό του κοσμοείδωλο πνίγει την αναγκαία για την ύπαρξή του πνοή. Από την άλλη όμως, αντιπαλεύει με σθένος και τις ειρήνες του ανορθολογικού μυστικισμού που ζητούν να μαγαρίσουν το νόημα του βίου με την άρνηση του κόσμου και την απόδραση από αυτόν. Προφεσόρε, καλησπέρα. Ποτέ δεν ξεκουράζεις εσύ. Ειδικά σήμερα όχι, προφεσόρε. Η ιδέα της Ραθυμίας με καταθλίβει. Πάλι ο Ντεκάρτ. Όχι, κύριε καθηγητά. Άλλες προτεραιότητες. Ο αγαπητός μου Ρόμπερτ Μπέρτον. Χρόνια έχω να τον ξεφυλίσω. Παρακαλώ, προφεσόρε. Ρόμπερτ Μπέρτον, The Anatomy of Melancholy. Διαβάζεις τα αγγλικά, Ματέο? Όχι πολύ καλά, αλλά πιστεύω ότι γρήγορα θα βελτιωθώ. Ως τον Ιούλιο, ας πούμε. Τι θα κάνεις μετά? Ο νους είναι κατά βόθρα, όλα τα καταπίνει. Εσείς, κύριε καθηγητά, τι μελετάτε? Το απόγευμα. Δηλαδή? Το δειλινό. Όλα τα δειλινά δηλαδή. Από τότε που θυμάμαι τον κόσμο. Κοιτάζω, θυμάμαι, προετοιμάζομαι. Για ποιο πράγμα? Για την αναχώρηση, Ματέο. Ο ήλιος του απογεύματος είναι μήτρα τέτοιων συνειρμών. Είναι η Σαρακοστή πριν από το Πάσχα. Ο πυροβολισμός πριν από το ξαπλωμένο ζαρκάδι. Αυτό όμως είναι ένα κεφάλαιο που ούτε κι εσύ ακόμα μπορείς να καταλάβεις. Γιατί είσαι νέος. Ανελαίητα νέος. Δεν είστε τόσο γέρος πια για τέτοιες σκέψεις? Καλοσύνη σου. Πες μου όμως, τι τον θέλεις τον Μπέρτον? Όμως κάθεσαι πρώτα και μην φοβάσαι. Δεν θα φιλιαρίσω πολύ. Με ενδιαφέρει το θέμα της μελαγχολίας, ενώ με ενδιαφέρει προσωπικά για ένα συγγενή μου. Όσα σώματα και να έχω κόψει, μάρτυς μου ο Θεός, δεν βρήκα πουθενά αυτή τη μελαγχολία που λένε. Ας ήταν τουλάχιστον ένας όγκος, μια φλεγμονή, ένας ιστός, ένα σπίρι, κάτι. Συμφωνείτε γενικά με αυτά που γράφονται για το θέμα? Νομίζω πως είναι αριστολογίες. Θα δεις και τον Μπέρτον που του διακατέχει μια απίστευτη φλιαρία για περιστατικά και ρητά από Έλληνες, Λατίνους, όλοι μαζί και τίποτε. Μιλάει για το περίσσευμα της Μέλαινας σχολής, την οποία συσχετίζει με το σκοτεινότερο στοιχείο, τη γη, και με τον πλανήτη Χρόνο. Σε βλέπω χαμογελάς. Αυτό το τελευταίο μου ακούγεται κάπως αστήρευτο, κύριε καθηγητά. Θα συμφωνούσα μαζί σου όμως, ο Μπέρτον, ο οποίος παρεμπιπτόντως θα έλεγα πως ενεργόταν να είναι ποιητής, έχει κάνει καλή ταξινόμηση. Περιβάλλον, θρησκοληψία, έρωτας. Θα δεις πως είναι μετριοπαθής, με κρίσεις ισορροπημένες. Και οι συμβουλές του δεν είναι για πέταμα. Θα ήθελα να συζητήσουμε, κύριε καθηγητά, αφού το διαβάσω. Τώρα μπορώ μόνο χονδροειδείς ερωτήσεις να σας κάνω. Ακούω και από αυτές. Έχετε πιστεί τελικά πως η μελαγχολία δεν μπορεί να κάνει αισθητή την παρουσία της στο σώμα? Ναι, και έχω κόψει πολλά σώμα, Ματέο. Πίστεψέ με.
Όλοι μας, και χαρούμενοι και μελαγχολικοί, τα ίδια υγρά έχουμε. Ίσως αυτή η περιβόητη άποψη περισσεύματος της μέλλονας σχολής να είναι ένας μύθος. Μπορείτε να το αποδείξετε? Όχι, είμαι πολύ γέρος πια για τέτοιες μελέτες. Ο Μπέρτον κάνει πάντως μερικές διαυγείς εικασίες και νομίζω πως γενικά δεν τα πάει κι άσχημα. Όμως, ίσως η μελαγχολία να είναι πιο πολύ θέμα φιλοσοφίας και τα νηστέρια και οι λαβίδες να μην έχουν καμιά θέση. Ίσως πάλι να είναι θέμα θεολογίας. Μια συγκεχημένη θεοψία, μια παντελή θεϊκή απουσία να γεννούν τη μελαγχολία. Δεν είναι στον καθένα το ίδιο. Εμένα με γεμίζει η μελαγχολία ο ήλιος του απογεύματος. Δεν σηκώνομαι όμως να φύγω. Είναι ευκαιρία στοχασμού. Οι σκέψεις μου για το θάνατο μου φαίνονται αντίδοτο της θλίψης. Ακούγεται παράδοξο αυτό για τους περισσότερους. Φλιάρισα όμως. Ματέο Γκρέκο, θα ήθελα να τρώγαμε μαζί κάποιο βράδυ. Βλέπετε, παντρεύτηκα την επιστήμη και τα βράδια μου ο χρόνος δεν περνάει εύκολα. Γερνάει και η επιστήμη, ξέρεις. Θα έρθουν κάποια χρόνια που θα τη δεις να ξαπλώνει πλάι σου γριά φαφούτα. Ξέρετε από τώρα, μην της παραδοθείς ποτέ ολοκληρωτικά. Η ζωή θέλει απιστίες. Ο Μπέρτον από τις πρώτες σελίδες του είναι σαφής. Η αρρώστια της μελαγχολίας πλήττει πιο πολύ τους ανθρώπους της μελέτης. Να προσέχεις. Όταν ολοκλήρωσα την ανάγνωση του βιβλίου, ένιωσα υπερήφανος ως αναγνώστης και αυτό μου συνέβη περίπου 2 φορές στο παρελθόν. Υπερήφανος γιατί γλίτωσα από τα νύχια της αναπόφευκτης φθοράς μου για κάποιες μέρες. Ο Ματίας με συντρόφευσε αφυπνιστικά με την ευγενική του αγωνία και την ερωτηματική του αγάπη. Λίγες μέρες αφού του παίχτηκε και η τελευταία σκηνή από τον βίο του Ματίας, η οποία επουδενή δεν μπορεί να εκλειφθεί ως τελευταία, έπεσε στα χέρια μου το σχόλιο κάποιου επαΐοντα της λογοτεχνίας, ο οποίος διαπίστωνε με πικρία ότι η ελληνική λογοτεχνία δεν συνεισέφερε κάποιο μυθιστόρημα εφάμιλο γνωστών αριστουργημάτων της παγκόσμιας λογοτεχνίας παρά τις κάποιες αξιόλογες απόπειρες. Χωρίς να επιθυμώ να υποδηθώ τον ειδήμονα, θα τολμήσω μια κατάθεση. Αντλώ το θάρρος από την αισθητική ανάταση που μου χάρισαν οι σκηνές από το βίο του Ματία Σαλμοσίνου και θα υποστηρίξω με τα λόγου γνώσεως και ιδιαίτερη ευχαρίστηση ότι το σχόλιο του κριτικού που μόλις παρέθεσα για τα ισχνά, μα παιδευόμενα ακόμη αισθητήριά μου είναι απολύτως άκυρο. Δεν θα πω στη συζήτηση αν ακυρώθηκε πριν πολλές δεκαετίες, όμως κι αν αυτό όντως δεν συνέβη, σίγουρα συμβαίνει τώρα. Επιλέγω τον Αριστότα συμβαίνει, διότι ο βίος του Αλμοσίνου συνθέτει ήδη το αναμενόμενο μάγμα για την πολυπόθητη έκρηξη που θα δονήσει την ελληνική λογοτεχνία. Νομίζω ότι ο σεισμός που κάποιοι αναμένουν δεν θα είναι έκπληξη. Είναι ήδη προσδοκόμενο δεδομένο. Βέβαια, δεν ξέρω αν όλοι όσοι αναμένουν αυτή τη δόνηση είναι έτοιμοι να κοιτάξουν μέσα στα αναζωογονητικά ρήγματα που ήδη προκαλεί η προσεισμική δραστηριότητα. Ή ακόμη χειρότερα, αν το πάχος του φλοιού των βεβαιοτήτων τους επιτρέπει να αντιληφθούν το ίδιο το γεγονός του σεισμού. Παρ' όλα αυτά, κύριε Ζουριέ, είμαι σίγουρος πως μετά και το τελευταίο σας έξοχο δημιούργημα, δεν είμαστε λίγοι αυτοί που απολαμβάνουν ιδιαιτέρως τη χάρη της τέχνης σας να μας καθιστά ιονί σεισμόπληκτους. Σας ευχαριστώ πολύ.
Μιλούσα για προσεισμική δραστηριότητα και είναι πραγματικότητα. Υπήρξε σεισμός, όχι από το δαίμονα του τυπογραφείου, αλλά από το δαίμονα του άγχους μου και παρέλειψα σχόλια που θέλω να ακουστούν οπωσδήποτε. Λοιπόν, καθώς μετέφερα τις σελίδες από το ένα σημείο στο άλλο. 3 λεπτά την υπομονή σας, αφού σου ζητήσω συγγνώμη. Ο Ματίας διαλέγει τον άνθρωπο. Διακονεί προσκυνηματικά το ανθρώπινο σώμα και η σαγίνη που του ασκεί αυτή η εμπειρία τον λυτρώνει και από τη στηρότητα του αυτονομημένου νοός, αλλά και από τις αγκυλώσεις του ανορθολογισμού. Ούτε θεοποιεί την ύλη, ούτε τη δαιμονοποιεί. Στέκεται γονικλινής εκεί που ευδοκιμεί η ετερότητα, δηλαδή εμπρός στον οποιονδήποτε άλλον, όπου και τελικά φανερώνεται ο όλος άλλος. Όταν ο Ματίας αποφαίνεται ότι το σώμα είναι το πλεονέκτημα της σωτηρίας, δεν θρησκεύει, ζει. Μεταξύ του επιστημονικού και του θρησκευτικού μονοφυσιτισμού επιλέγει την ιεροπραξία του άλλου, όπως έξοχα τονίζει ο συγγραφέας. Η σχεδία του Αλμοσίνου για την περιπετειώδη πλεύση στο πέλαγος της ύπαρξης δεν είναι ούτε η υπερτιμημένη λογική, ούτε η μεταφυσική. Είναι ο άλλος στο μυστήριο της σάρκας του. Η σάρκα πονάει, υδρώνει, ταπεινώνει, αλλά και γι' αυτό αναδύει φως. Όχι το φως μιας επιρρημένης επιστημοσύνης, ούτε και το νομιζόμενο φως κάθε λογής ανωπαρμένων, αλλά το φως της σχέσης των προσώπων που θυσιαστικά αλληλοπαραδίδονται. Ίσως κούρασε η παθιασμένη μου προσέγγιση αποκλειστικά στο υπαρξιακό υπέδαφος της λογοτεχνικής μαρτυρίας του Αλμοσίνου. Όμως, ως μη ειδήμων στα λογοτεχνικά, επέλεξα να αφουγκραστώ την τέχνη του Ισίδωρου Ζουργού με τα δικά μου ότα. Παρ' όλα αυτά, δεν χρειάζεται να είσαι ειδικός για να μην παραβλέψεις την ιστορική μέθη που κατακλείζει το βιβλίο. Ο συγγραφέας μου όφησε ιδιαιτέρως για να καταστεί δυνατή η αναπαράσταση της εποχής που επέλεξε ως σκηνικό για τον Ματίας. Δεν πρόκειται για μια στήρα παράθεση πληροφοριών. Ο αναγνώστης συνταξιδεύει με τον ήρωα, χωρίς τα απαραίτητα ιστορικά στοιχεία, να στεγνώνουν την μυθοπλασία και αντιστοίχως χωρίς ο μύθος να καταντά μια ανιστόρητη περιπλάνηση. Το κλίμα της εποχής, οι πρωταγωνιστές της, η γεωγραφία και η τοπογραφία συμπλέκονται αριστοτεχνικά με τον βίο του Ματίας. Η συναγωγή, τα γκέτο, το πανεπιστήμιο, οι δρόμοι, οι αγορές, οτεκές, τα λιμάνια συνομωτούν με την πραγματικότητα υπέρ μιας ταξιδιωτικής ειδονής που ο αναγνώστης γεύεται ανεπιτίδευτα. Οι μυρωδιές των εξωτερικών και εσωτερικών χώρων, αλλά και του ανθρώπινου σώματος, καθιστούν τις σκηνές που περιγράφονται τόσο διαπερατές και προσβάσιμες, που η αφήγηση κολλάει πια πάνω σου και την κουβαλάς και όταν δεν διαβάζεις το βιβλίο. Επίσης, η χρήση και ο έξοχος χειρισμός γλωσσών και ιδιωμάτων αναδίνουν μια φρεσκάδα όχι επιπόλαιου κοσμοπολιτισμού, αλλά οικουμενικότητας. Η ταπεινή μου γνώμη ενισχύεται από τη διαπίστωση ότι για τον οξύνο Ματίας η ταχύτατη εκμάθηση των γλωσσών μάλλον σημαίνει προοδευτικά και ίσως ασυνείδητα την εσωτερική ανάγκη του να προσπελάσει την προσωπική και συλλογική ετερότητα, παρά να πλουτίσει την μορφωτική του δεινότητα. Η δραματουργία της ιδιαιτερότητας κάθε μοναδικού προσώπου, η ιεροπραξία του άλλου, δεν υπήρξε μια εξωτερική επιλογή για τον Ματίας, αλλά έγινε ο προσωπικός καημός, το πετσί του το ίδιο. Οι συνθήκες της ζωής του, αλλά σταδιακά και οι ίδιες οι επιλογές του, άλλαξαν 3 ονόματα. Θα έλεγα 3 υπαρξιακές ταυτότητες που αντικατοπτρίζουν τους αναβαθμούς της δίψας του να αληθεύει. Και αυτό είναι απόλυτα συνεπές με τη θεολογία του ονόματος που κληροδότησε η Ιουδαϊκή παράδοση στην Εκκλησία. Σύμφωνα με αυτήν, το όνομα δεν είναι απλώς δηλωτικό μιας αναγκαίας εξωτερικής διαφοροποίησης μεταξύ των προσώπων, αλλά η έκφραση μιας δυνατότητας, μιας σχέσης.
Και ο Αλμοσίνο διήλθε από τη στενοπό μιας ταυτότητας που τον βρήκε, μιας δεύτερης που την επέλεξε ή απλώς την αποδέχτηκε, και μιας τρίτης που μάλλον αποτέλεσε το ανήσυχο πεντόσταγμα μιας γρηγορούσας καρδιάς. Αν ο Αλμοσίνο δύναται να αποτελέσει τον αρχέτυπο του ανθρώπου που κάθε στιγμή της ζωής του διψά να αναπνεύσει την πνοή της αλήθειας, ο δημιουργός του εμπνέει μια ωριμότητα συγκινητική για τους καιρούς μας. Τους καιρούς των βεβαιοτήτων που μαστίζουν με την ξυπασιά τους σκέψη και ζωή. Ο βίος του Ματίας Αλμοσίνο αποτελεί το γόνιμο έδαφος για να ευδοκιμήσει από τα σπλάχνα του μια μοναδική ευκαιρία. Η ευκαιρία να αναρωτηθούμε τι κάνει στην εποχή μας ένα γραπτό να αξιώνει τον χαρακτηρισμό του ως λογοτεχνικό έργο. Επίσης, και ας μη φανεί υπερβολικό, τι θέλει να διακονήσει η ίδια η τέχνη. Διότι ο προελάβουν ναρκισσικός μηδενισμός που διαχέεται πια απρόσκοπτα σε κάθε γωνιά της κουλτούρας μας, έχει εγκαθιδρύσει ως θεμέλιο κάθε κρίσης και κάθε πτυχής του βίου συνολικά μια αποκρουστική σχετικοκρατία. Ιδού λοιπόν ένα έργο που πορεύεται στις γειτονιές της φτήνιας μας, αρματωμένο με ό,τι απαιτεί κάποιος που πεινά για την αρχοντιά να ψάχνεις νόημα. Έβρεχε τώρα κανονικά. Οι χοντρές στάλες ξέπλαιναν τα χέρια του και την πέτρα από τις λάσπες. Έσκυψε το κεφάλι και ακούμπησε το μέτωπό του πάνω στο χαραγμένο όνομα. Πού να είσαι τώρα? Η ράχη του γιατρού Αλμοσίνο όλο και κύρτωνε. Γινόταν καβούκι ενός μεγάλου σαλίγκαρου που είχε βγει με τις τελευταίες βροχές, που κουβαλούσε στην πλάτη του το βάρος μιας παλιάς ιστορίας, που σερνόταν πάνω στο βρεγμένο χώμα, στο σύνορο του πάνω και του κάτω κόσμου. Έγειρε στο πλάι και βρέθηκε πρόσωπο με τη βροχή. Ήταν ένα φύλλο που ήταν έτοιμο να λιώσει, να γίνει λίπασμα για τα άλλα, τα νέα φύλλα που θα έρθουν. Έκλαιγε για να βοηθήσει τη βροχή στη σύψη, στην αλχημική μετουσίωση, στη μετατροπή στο πρώτο στοιχείο, στην αρχή, στο άπαν, στο μηδέν. Είδε ξαφνικά πάνω του μια σκιά. Ένα χέρι τον είχε πιάσει από το σβέρκο και τον ανασήκωνε. Πάμε σπίτι, Ματίας. Θέλουμε και το χειροκρότημα. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Η αλήθεια είναι ότι ο προβολέας αυτός είναι μια δύσκολη υπόθεση. Έτσι καταλαβαίνω, δεν ξέρω αν μπορεί να βρεθεί κάποια λύση, αν μπορούμε κάπως να το... Γιατί σου έρχεται να πεις ναι, θα τα πω όλα. Τα λέμε ύστερα από 3 χρόνια. Πώς περνάει ο καιρός που λέμε πάντα και οι παππούδες μας και οι πατεράδες μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά για την πρόσκληση σε αυτόν τον πολύ ωραίο χώρο. Τα είχαμε πει πριν 3 χρόνια για ένα άλλο βιβλίο, ερχόμαστε να τα πούμε. Ευχαριστώ πολύ. Είναι μια χαρά. Είναι μια χαρά, ευχαριστώ. Ερχόμαστε τώρα να τα πούμε και να ξανακουβεντιάσουμε για ένα καινούριο βιβλίο. Θα ήθελα πριν ξεκινήσουμε να πούμε τα του Ματίας μου, να ξεκινήσουμε με ευχαριστίες στη Δημοτική Βιβλιοθήκη του Δήμου Άλμους Οριστικού. Φυσικά, στην Αρετή Κάρπου, η οποία ξέρει πάρα πολύ καλά τα βιβλία μου και ξέρει, έχει έναν εκπληκτικό μηχανισμό να διαλέγει αποσπάσματα και να τα διαβάζει με αυτόν τον γνωστό υπέροχο τρόπο. Την ευχαριστώ για άλλη μία φορά. Ευχαριστώ. Και πάμε επίσης και στον κύριο Βιτούλα, στον Ανδρέα. Πού τον είχατε κρυμμένο? Δεν ξέρει ο Ανδρέας ότι βρήκε τον πελάτη του σήμερα. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξανάρθω στο Άργος Οριστικό με μια παρόμοια αποστολή και να μην τον υποχρεώσω με κάθε τρόπο να ξαναμιλήσει για το επόμενο βιβλίο. Τους ευχαριστώ και τους δυο πάρα πολύ.
Όπως ευχαριστώ επίσης και τον κύριο Ξανθόπουλο για τα καλά του λόγια στην αρχή της βραδιάς. Και βρίσκομαι σε αυτό το δίλημμα αν θα πρέπει να διαβάσω κάποια αποσπάσματα από το που έχω έτοιμα, τα οποία δεν ξέρω, κάποιες φορές τα διαβάζω, άλλες φορές δεν τα διαβάζω. Είναι η δικιά μου σύσταση για τον Αλμοσίνο, έτσι όπως τον βλέπω εγώ και έτσι όπως τον συστήνω στον κόσμο. Νομίζω πως θα σας διαβάσω κάτι, γιατί θα είναι ίσως πιο ολοκληρωμένη η άποψη που θα έχετε για το βιβλίο. Διότι ο Ανδρέας σας πήγε κατευθείαν στα βαθιά νερά και εγώ θα πάω από τις αρχικές συστάσεις. Έτσι κι αλλιώς ο φιλοσοφικός και θεολογικός του λόγος είναι εκπληκτικός, το υπογραμμίζω, και ζηλευτός νομίζω. Πριν ξεκινήσω θα ήθελα να αναφερθώ στην μουσική που ακούσαμε, αν δεν έχει γίνει απολύτως κατανοητό. Αυτά τα δύο κομμάτια που ακούσαμε ήταν Δημήτρη Καντεμίρ, ένας Μολδαβός συνθέτης της εποχής του Μπαρόκ του 17ου αιώνα, ένας συνθέτης που όταν τον άκουσα πριν 30 χρόνια στο Κρατικό Θέατρο Βόρειας Ελλάδας, όταν υπήρχε ο χορός των περιστρεφόμενων Βερβίσιδων, το πρόγραμμα τότε έλεγε με την περιβόητη ελληνικοποίηση που υπήρχε πρίγκιπας Δημήτρης Καντεμίρης. Το πραγματικό του όνομα ήταν Δημήτρη Καντεμίρ, ήταν Μολδαβός πρίγκιπας και ο οποίος έχει κάνει μια πολύ μεγάλη προσφορά στην ιστορία της μουσικής και εξαιρετικά κομμάτια αυτά που ακούσατε. Δεν θα ησύχαζα αν αυτόν τον άνθρωπο, το οποίο η μουσική με μάγεψε, το Καντεμίρ, δεν την ακούγαμε σήμερα και επίσης αν αυτόν τον άνθρωπο δεν τον έκανα μυθιστορηματικό ήρωα, να τον βάλω να συνομιλεί έστω για λίγες σελίδες με τον Ματία Αλμοσίνο. Φλιάρισα όμως και πάμε να προχωρήσω στη σύσταση. Το σκηνές από το βίο του Ματία Αλμοσίνο, φίλες και φίλοι, είναι το 7ο κατά σειρά μυθιστόρημά μου μέσα σε 25 περίπου χρόνια. Όπως θα έχετε παρατηρήσει, είναι εκτενέστατο, περίπου 800 σελίδες, με αρκετές υποσημειώσεις, χάρτη, βιβλιογραφικές αναφορές, όλα βοηθητικά της αναπαράστασης των τόπων και του κοινωνικού και πολιτιστικού κλίματος της εποχής, όπου διαδραματίζεται η ζωή του Αλμοσίνο, βασικού πρωταγωνιστή, προσώπου επινοημένου από τον συγγραφέα. Ο Ματίας Αλμοσίνο γεννιέται στη Βασιλεία της Ελβετίας το 1647 και πεθαίνει στο Άγιο Όρος το 1725. Βλέπετε οι συγγραφείς με τι βεβαιότητα μιλάνε, γεννήθηκε τότε, πέθανε τότε, θα δεις και υπήρξε πραγματικά. Είναι γιατί το να γράψεις ένα μυθιστόρημα είναι ουσιαστικά το να ανασταίνεις ανθρώπους. Μεγαλώνει σε μια οικογένεια κρυπτοεβραίων, οι οποίοι ονομάζονταν επί αιώνες Μαράνες και ζει μια πολυτάραχη ζωή, σημαδεμένη από την ορφάνια, από ταξίδια με ιστιοφόρα και μεγάλες πορείες, γεμάτες κινδύνους και ταλαιπωρίες. Τέτοιες εμπειρίες είναι βαριές και ασήκωτες για τον μικρό Ματίας, γιατί ζει σαν να πεθαίνει κάθε τόσο και να ανασταίνεται. Καθώς χάνει και ανακαλύπτει πολλές φορές το πατρικό πρότυπο πρόσωπο, συναντώντας μεσσίες, διεπρεπείς επιστήμονες της εποχής του, αγιασμένες μορφές από διάφορες θρησκείες, πλούσιους ευγενείς, φτωχούς αμαξάδες, εγκληματίες, παλεύοντας με σημαδιακές αρρώστιες που τυράννησαν την ανθρωπότητα για αιώνες, όπως η ευλογιά και η πανούκλα. Ο Ματίας Αλμοσίνο υπήρξε ένα χαρισματικό παιδί με ιδιαίτερες ικανότητες, γεγονός που προκάλεσε τη μοίρα του να τον σύρει σε δύσβατα μονοπάτια. Στο πέρασμα των χρόνων της ζωής του, ύστερα από μεταπτώσεις της τύχης, κατορθώνει να επιβιώσει αλλάζοντας θρησκευτικές και γλωσσικές ταυτότητες. Τελειώνει ελληνικό σχολείο και αξιώνεται λαμπρές σπουδές στο φημισμένο Πανεπιστήμιο της Πάντοβα και κατόπιν ζει ως σεβαστός γιατρός, απολαμβάνοντας πρόωρα την εκτίμηση και την προστασία των ισχυρών. Πέρα και πάνω όμως από την εξάσκηση της ιατρικής, είναι ένας διανοούμενος της εποχής του, άνθρωπος των βιβλίων, αναζητητής της γνώσης και της αλήθειας, σε έναν αιώνα στο οποίο τη διάρκεια του, αν και παρατηρείται ανάφλεξη του ορθολογισμού και η γέννηση αυτής της επιστημονικής σκέψης, οι μάζες των ανθρώπων εξακολουθούν να ζουν βυθισμένες σε προλήψεις